Σήμερα επίνασα. Μπορείτε να πείτε στη μητέρα μου, έτσι πάτε εκεί, σάμερ η κοινάκα. Σήμερα επίνασα. Καταλάβατε. Πολλές φορές, και εγώ με τη σύζυγό μου, βέβαια η σύζυγό μου δεν τα πουλά και δεν ξέρει τα τσακαλικά, και πολλές φορές βρίσκομαι σε ένα μεγάλο μαγαζί στην Αθήνα ή οπουδήποτε, κάτι πάμε να πάρουμε και δεν είναι καλό. Και παρά τη θέλησή μου, της μιλάω τσακαλικά και μου λέει τι είπες, αλλά αυτό είναι πολιτής ντρέπομαι να της το πω ελληνικά. Ενώ χωρίς να το καταλάβω στους αισθήτως, το πετάω τσακαλικά ότι δεν είναι καλό, ξέρω, είναι ακριβό. Άφενη να φίτσω με. Ναι, άφενη, όλοι καλέ. Άφενη. Όλοι καλέ. Καταλάβατε. Άφησε το δηλαδή. Ή όχι πληρουτού. Δεν πληρώνω. Ορίστε. Ιστορία από όταν ήσασταν παιδί, σας την είχε πει ο πατέρας σας ή η σας. Βέβαια, θα σας πω μια ωραία η οποία έγινε εφόσον το θέλετε, δεν ξέρω αν επιτρέπετε να πω. Εμείς αυτό θέλουμε. Λοιπόν, μια γιαγιά στον Τυρό, όταν τοποθετήσαμε τα τηλέφωνα το 1968, της λέγει ο γιος της, ο οποίος ήταν και αυτός παντρεμένος, της λέει τσακώνικα, «Ματί, μητερά, κάτσα ορίγη, τσάμα αντί το τηλέφωνο, θα λίερε ότι ονόρε ο Μιχάλη, ενιζατέ τον Αγελίδη να ψωνίσει». Λέει ο γιος στη γιαγιά, κάθισε εδώ στο τηλέφωνο και άμα χτυπήσει το τηλέφωνο, να πεις ότι δεν είναι εδώ ο Μιχάλης, έχει πάει στο Λελίδη να ψωνίσει. Η γιαγιά όμως δεν ήξερε ότι σηκώναμε το ακουστικό και λέγαμε ποιος είναι και μας έλεγε θέλω τον Μιχάλη. Οπότε χτυπάει το τηλέφωνο. Καθόταν πήρε την κληρονόκα της γιαγιά και καθόταν δίπλα. Καθόταν δίπλα, χτυπάει το τηλέφωνο. Πώς χτυπάει το τηλέφωνο πρώτη φορά. Ονόρε ο Μιχάλη. Δεν είναι εδώ ο Μιχάλης. Χωρίς να απλώσει το τηλέφωνο. Ξαναχτυπάει το τηλέφωνο. Ονόρε Γιντερπέκα. Σου είπα δεν είναι εδώ. Το τηλέφωνο ξαναχτύπησε. Αφού χτύπησε 3-4 φορές, αγρίεψε η γιαγιά και σηκώνει τη ρόκα και τραβάει μία το τηλέφωνο και το τσακίζει. Το ξέρω από πρώτο χέρι γιατί πήγα και το φτιάξε. Αφού ως 90, λέει, αφού δεν ακούς παραμίλα η γιαγιά, γιατί νόμιζε ότι κοιτάουνε. Λοιπόν, παραμίλα η γιαγιά, αφού ως 90, αφού δεν ακούς, δεκατσούκα τσεζού τα ξουβά. Σου σπάσα και εγώ το κεφάλι. Πάει μετά ο Μιχάλης, βλέπει το τηλέφωνο, της είπε η γιαγιά ότι εκάλεψε ο τάδε που περίμενε στο τηλεφώνημα, αλλά δεν άκουγε, του το είπα, του το ξανά, στο τέλος το έφτασε. Παίρνει και ο κ. Μιχάλης τηλέφωνο του τότε και λέει: έχει βλάψει το τηλέφωνο μου. Δεν είπε βέβαια ότι η γιαγιά έπαθε αυτό το πράγμα. Πήγα λοιπόν εγώ να το φτιάξω και μου λέει η γιαγιά: αυτό και αυτό. Όχι 90, δεν άκουγε. Το τηλέφωνο δεν άκουγε. Καταλάβατε. Ορίστε. Μύθο. Μύθο. Παραπήθεια. Τσακώνικα. Όχι. Κάποιο παιδάκι έχει ζητήσει. Λένε ότι εδώ σε μια σπηλιά που ήταν παλιά, που ήταν η Ιόνισου, που ήταν η Ινώ, δεν ξέρω αν έχετε κάνει ιστορία και τον γάμο κλπ. Λέγεται ότι ήρθε εδώ ο Θεός ο Διόνυσος, όταν ήταν μικρό παιδί που το ρίξαν στη θάλασσα και ήρθε η Ινώ, η θεία, δεν ξέρω ποια ήταν η υπηρεσία και πήγε σε μια σπηλιά που είναι δίπλα από τον Άγιο Νικόλα. Είναι λιγάκι δύσκολο γιατί είναι πάνω στην Αβράκο, εγώ βέβαια έχω αναδεί γιατί είχε έρθει η Μακαρίτσα η Πετροχύλου, η οποία ήταν σπηλαιολόγος. Και πήγαμε πολλοί, πήγαμε 15-30 άτομα και μπήκαμε μέσα, είναι μια μεγάλη σπηλιά και έγινε και έναν αμφορέα. Και εδώ στο Λεωνίδιον υπήρχαν αμπέλια και τους λέγανε τότε κήπους του Διονύσου. Την εποχή του Πελοποννησιακού πολέμου, το 430 π.Χ., που οι Αθηναίοι επεδίωκαν να πάρουν τη χώρα των Πρασιών, την περιοχή των Πρασιών, γινόντουσαν εδώ μάχες, διότι επειδή εμείς ήμασταν με το μέρος των Σπάρτιατων, χώρισαν αυτοί με τα καράβια και πολεμούσαν
και κατέστρεφαν την περιοχή. Όπως και η περιοχή της Θηρέας, του Αγιανδρέως και του Άστους προς τα εκεί, ήταν πάντοτε το μήλο της έρηδος των Αργίων και των Σπαρτιατών πάλι. Γι' αυτό και η περιοχή μας δεν είχε αναπτυχθεί. Ήταν πάντοτε στο μετέχμιο και τη μία ερχόντουσαν, μόλις μεγαλώνουν το στρατό τους οι Αθηναίοι, ερχόντουσαν με τα καράβια εδώ, ο Περικλής είχε πολεμήσει εδώ, όπως λένε τα βιβλία βέβαια. Είχε πολεμήσει εδώ, είχε κατέβει και είχε φέρει και πίσω από την Μυτιλήνη και από τη Χίο. Αλλά εμείς ήμασταν κοντά εδώ με τους Σπαρτιάτες, μόλις έβγαλε οι Αθηναίοι, φτάνανε οι Σπαρτιάτες δεξιά και πάλι μας κυρίευαν. Και χρονολογικώς η περιοχή μας άρχισε από τις αρχαίες πρασιές στον Άγιο Λεωνίδα στην Πλάκα προς τα πάνω. Υπάρχουν φρούρια όπως είναι και άλλους Λεωνίδας εκεί πάνω. Μετά τους προϋπολισιακούς πολέμους ξεκίνησαν και έφυγαν από εκεί και ήρθαν και φτιάξαν το μικρό Λεωνίδιο στην Αγία Κυριακή. Καμιά 50 σπιτάκια. Φεύγοντας από εδώ, διότι ερχόντουσαν και πειρατέ, τότε υπήρχαν και πειρατέ, πολλοί, οι οποίοι βγαίνανε, κλέβανε και φεύγανε τα καράβια. Όποιος είχε 5-10 καράβια, ήταν μεγάλη δύναμη τότε. Με φουπιά, είχε 30 άντρες, ξέρω εγώ. Και φεύγουν από εκεί και αναπτύσσεται η Παλαιόχώρα. Δεν ξέρω αν έχετε πάει στην Παλαιόχώρα. Η Παλαιόχώρα είναι μετά τη Βασκίνα. Η οποία κατεστράφει η Παλαιόχώρα, όπως λένε τα ιστορικά βιβλία, το 1216. Μάλιστα εκεί υπάρχει μια παράδοση ότι ήταν κάποιος ο Κωνσταντής όταν είχαν έρθει τότε και είχε ένα άλογο. Είναι εκεί, δεν ξέρω αν ξέρετε, μόλις που τον παίρνουμε στην Παλαιόχώρα, είναι τώρα 7 καλύβια. Πρώτα ήταν 5 σπίτια, τα οποία ήσαν αδέρφια. Και σελώνει, λέει η παράδοση, ο Κωνσταντής το άλογο και μπαίνουμε στην Παλαιόχώρα και λέει στο αίμα, το λέει ποίημα, τραγούδι, στο αίμα 1000 έσφαξε, στο αίμα 2000 και σε ένα άλλο πισωγύρισμα δεν άφησε κανένα. Και συνεχίζει η παράδοση και λέει ότι όταν έφτασε στο σπίτι του, το άσπρο άλογο είχε γίνει κατακόκκινο. Από το αίμα. Από το αίμα. Και νομίσανε τα αδέρφια του ότι ήταν Τούρκος. Και πιάσανε και το σκοτώσανε. Και έχει μείνει από τότε και λένε τα 5 αδέρφια. Τα 5 αδέρφια. Μετά το 1200-1300 αρχίζει να αναπτύσσεται ο Πραστός, ο οποίος φτάνει στις μεγάλες του δόξες το 1700-1800 με πάρα πολλούς που είχαν φύγει από τον Πραστό και πήγανε στην Κωνσταντινούπολη και εκεί γίνανε μεγιστάνες όπως ο Νιάχος και ο Λάξης σε όλο τον κόσμο. Τότε είχαν στην Κωνσταντινούπολη, ήταν το κέντρο διερχομένων. Είχαν πάρα πολλά λεφτά και στέλνανε στον Πραστό και λέει η παράδοση, η πόλη κάνει τάσπρα